Σας καλωσορίζω στην ημερίδα AI for Everyone από την έρευνα στη δράση και θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι η συγκεκριμένη ημερίδα διεξάγεται στα πλαίσια του έργου Erasmus Plus AI for Everyone, το οποίο συντονίζουμε εδώ στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε απόψε εδώ μαζί μας, γιατί είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι και θέλουμε να μοιραστούμε μαζί σας τα πρώτα αποτελέσματα που έχουμε από το συγκεκριμένο έργο, αλλά και τις δράσεις τις οποίες έχουμε μελλοντικά στα επόμενα 1,5 περίπου χρόνο και τους οποίους θα μπορείτε να είστε κι εσείς μέρος. Άρα είναι ιδιαίτερη χαρά που σας έχουμε απόψε εδώ μαζί μας για να ακούσετε από πρώτο χέρι το πώς θα μπορούσατε να εμπλακείτε. Λοιπόν, το πλάνο μας για απόψε θα δούμε έτσι μια εισαγωγή στο κέντρο εδώ και στο Πανεπιστήμιο και επίσης να μιλήσουμε για τα έργα, τα ερευνητικά τα οποία συντονίζουμε, αλλά είμαστε και εταίροι εδώ στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο και στο δικό μας ερευνητικό group. Θα δούμε τις δράσεις του AI for Everyone και το δωρεάν διαδικτυακό μάθημα, το οποίο ευελπιστούμε ότι θα προσφέρουμε σύντομα. Και τέλος, να σας δώσουμε έτσι λίγες πληροφορίες για το πώς θα μπορούσατε εσείς να εμπλακείτε. Λοιπόν, καταρχάς να σας πούμε ότι είμαστε μέλη του Κέντρου Αξιόπιστης Τεχνητής Νοημοσύνης στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Το κέντρο ασχολείται με διάφορες δράσεις που θα δούμε στη συνέχεια περιληπτικά. Αλλά αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, αν θέλετε γενικότερα να συντονιστείτε με το κέντρο και τις δράσεις μας, μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα κοινωνικά δίκτυα, να επισκεφτείτε τη σελίδα μας και θα σας δώσουμε πληροφορίες στην τελευταία διαφάνεια. Υπάρχουν όλα τα links τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να μπορέσετε να ακολουθείτε τις δράσεις μας. Λίγα λόγια για εμάς. Ονομάζομαι Στυλιανή Κλεάνθους και μαζί με τη Ζάνα Όττερμπαχερ συνδιευθύνουμε το Κέντρο Αξιόπιστης Τεχνητής Νοημοσύνης εδώ στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Και μαζί μας έχουμε τη χαρά να έχουμε τη Μαρία Κασινίδου, η οποία είναι ερευνητική συνεργάτης εδώ στο κέντρο και σύντομα ελπίζουμε διδακτορική απόφοιτος. Έχουμε επίσης 2 μεταδιδακτορικές ερευνήτριες, την Ευγενία Χριστοφόρου και την Έμιλη Θεοφίλου, οι οποίες είναι επίσης πολύ σημαντικά μέλη εδώ στο group μας και συνεργαζόμαστε όλες μαζί για τις δράσεις τις οποίες θα σας μιλήσουμε στη συνέχεια. Ένα πολύ σημαντικό έργο το οποίο έχουμε και επίσης είναι χρηματοδοτούμενο από το Erasmus Plus είναι το Infotester for Education. Το έργο αυτό ασχολείται με τον γραμματισμό στα μέσα ενημέρωσης και αντιμετώπιση της παραπληροφόρησης. Στα πλαίσια του έργου έχουμε νέες μεθόδους προσεγγίσεις, μάθησης και διδασκαλίας. Έχουμε δημιουργήσει ένα μάθημα το οποίο ασχολείται με την παραπληροφόρηση και είναι στην αγγλική γλώσσα. Και επίσης έχουμε και το εργαλείο το οποίο μας βοηθά να εντοπίσουμε την παραπληροφόρηση σε διαδικτυακά άρθρα, το Break the Fake, το οποίο βλέπετε εδώ. Έχουμε και το σύνδεσμο αν κάποιος ενδιαφέρεται να ενημερωθεί περισσότερο. Και αν χρειάζεστε περισσότερες πληροφορίες, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να σας στείλουμε το υλικό το οποίο χρειάζεστε. Τώρα, έχουμε επίσης 2 σημαντικά έργα τα οποία τρέχουν αυτή τη στιγμή. Έχουμε το Truman, το οποίο είναι ένα μεγάλο έργο Horizon Europe, στο οποίο είμαστε εταίροι, δεν συντονίζουμε εδώ. Και το Truman αναπτύσσει συστήματα τεχνητής νοημοσύνης με ανθρώπινη παρέμβαση, το Human in the Loop όπως ονομάζεται, κατανεμημένα και προσαρμοστικά ενσωματώνοντας τεχνητή νοημοσύνη, όπως για παράδειγμα γραφήματα γνώσης, γλωσσικά μοντέλα, και ο στόχος είναι η παροχή διαφανούς, αξιόπιστης και ανθρωποκεντρικής νοημοσύνης.
Επίσης, έχουμε ένα πολύ σημαντικό έργο για εμάς, το οποίο χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας στην Κύπρο, που ονομάζεται Pinnacle και ανταποκρίνεται στην αυξανόμενη παρουσία της παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης. Όλοι χρησιμοποιούμε το τι ονομάζουμε Generative AI, όπως για παράδειγμα ChatGPT, το Copilot πολύ και διάφορες άλλες τεχνολογίες Generative AI στην καθημερινή μας ζωή. Εμείς θέλουμε να εμπλέξουμε το κοινό για να σας μάθουμε πώς θα μπορούσατε να αξιολογήσετε και να είστε κριτικοί χρήστες της τεχνητής νοημοσύνης αυτής της οποίας έχουμε στην καθημερινότητά μας. Εστιάζουμε φυσικά στη δικαιοσύνη, την ανθεκτικότητα, τη διαφάνεια και την ιδιωτικότητα. Τώρα, στα πλαίσια του Pinnacle έχουμε το μάθημα το οποίο είναι ανοιχτό στο κοινό και τρέχει αυτή τη στιγμή. Ολοκληρώνεται στο τέλη Ιουνίου και είναι το μάθημα τεχνητή νοημοσύνη στην καθημερινή ζωή. Απλά εδώ σας δίνουμε έναν πλάνο για το από πού ξεκινήσαμε και πού βρισκόμαστε τώρα όσον αφορά τις δράσεις μας προς το κοινό. Έχουμε ξεκινήσει το 2020 με διάφορες δράσεις που αφορούσαν την επιμόρφωση συγκεκριμένων μικρών ομάδων σε συνεργασία με άλλους φορείς, όπως είναι το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο και το Πανεπιστήμιο Κύπρου στο Τμήμα Πληροφορικής. Είχαμε ξεκινήσει κάποια μαθήματα τα οποία προσφέραμε σε εκπαιδευτικούς και φοιτητές πληροφορικής και αφορούσαν την τεχνητή νοημοσύνη στην καθημερινή ζωή, επικεντρώνοντας το μαθησιακό υλικό στον τομέα της αλγοριθμικής διαφάνειας και αξιόπιστης τεχνητής νοημοσύνης. Σιγά σιγά έχουμε εξελιχθεί, προχωρήσαμε σε έναν ανοιχτό στο κοινό ελληνόφωνο μάθημα, το οποίο είχε 400 συμμετέχοντες με 97 να έχουν ολοκληρώσει όλες τις δραστηριότητες και να έχουν πάρει πιστοποιητικό ολοκλήρωσης. Και στα πλαίσια αυτών των μαθημάτων πάντοτε έχουμε διάφορα ερωτηματολόγια, διάφορες δραστηριότητες με τις οποίες προσπαθούμε να αξιολογήσουμε τις αντιλήψεις και τις στάσεις του κοινού γενικότερα όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη. Προχωρήσαμε σιγά σιγά στο AI in Everyday Life 2.0, το οποίο είχαμε τρέξει στα αγγλικά με το Πανεπιστήμιο του Τρέντο, με φοιτητές που δεν είχαν προηγούμενη γνώση σε οτιδήποτε είχε να κάνει με πληροφορική. Προχωρήσαμε αργότερα σε ελληνόφωνο και αγγλόφωνο ανοιχτό στο κοινό, 340 συμμετέχοντες, 169 έλαβαν πιστοποιητικό ολοκλήρωσης και συνεχίζαμε επίσης να μαζεύουμε πληροφορίες από το κοινό, δεδομένα με τα ερωτηματολόγια μας και τις εργασίες. Προχωρώντας στο σήμερα, που είναι η τεχνητή νοημοσύνη στην καθημερινή ζωή στο 2026, που όπως είπα πριν τρέχουμε αυτή τη στιγμή το μάθημα με 136 συμμετέχοντες, με πάλι συλλογή δεδομένων από ερωτηματολόγια πριν, μετά το μάθημα και διαδραστικών εβδομαδιαίων εργασιών. Τι καταφέραμε μέχρι τώρα? Καταφέραμε να μαζέψουμε πάρα πολλές πληροφορίες, να αντιληφθούμε στην πραγματικότητα διάφορες πληθυσμιακές ομάδες στο κυπριακό κοινό και να δημοσιεύσουμε τις εργασίες, τις έρευνες τις οποίες τρέχουμε σε διάφορα επιστημονικά συνέδρια και επίσης επιστημονικά περιοδικά. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι μαθαίνουμε όσο περνά ο καιρός περισσότερα πράγματα για το κοινό, για το κυπριακό κοινό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μας, γιατί μπορούμε να διαμορφώνουμε και τα ερευνητικά μας έργα, αλλά και τις δράσεις μας στις ανάγκες της Κύπρου. Τι γνωρίζουμε όμως για τις ανάγκες της Κύπρου μέχρι τώρα από τις διάφορες δημοσκοπήσεις που γίνονται και κυρίως από το Eurobarometer, το οποίο είναι πολύ σημαντικό εργαλείο που δίνει πληροφορίες για εμάς. Και βλέπουμε ότι οι αντιλήψεις και οι δυνατότητες που έχουμε όσον αφορά την χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά και το πώς αντιλαμβανόμαστε τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινή μας ζωή,
μας έχει κατατάξει έτσι προς το τέλος του γραφήματος που βλέπετε εδώ, όσον αφορά το τι έχει μετρήσει εδώ τον Barometer, που είναι κατά πόσον πιστεύουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη και η ρομποτική μπορεί να βοηθήσει τον πληθυσμό στην καθημερινότητα του. Επομένως, μαθαίνοντας αυτές τις πληροφορίες, παίρνοντας πληροφορίες επίσης από τις δικές μας έρευνες, έχουμε δημιουργήσει διάφορες δράσεις και φτάνουμε στο έργο το οποίο μας αφορά σήμερα, το AI for Everyone, το οποίο, όπως σας έχω πει στην αρχή, είναι ένα έργο χρηματοδοτούμενο από το Erasmus+, το οποίο έχει διάρκεια 2 χρόνια, έχει ξεκινήσει τον Σεπτέμβριο του 2025 και ολοκληρώνεται το τέλος του Αυγούστου του 2027. Έχουμε εταίρους από διάφορες περιοχές της Ευρώπης, όπως τη Γερμανία, το Πανεπιστήμιο του Koblenz, την Ιταλία, το University Trento, το Aalborg University από τη Δανία και την Πολωνική Ιαπωνική Ακαδημία Τεχνολογίας και Πληροφορικής από την Πολωνία. Συντονίζουμε, όπως είπα, το έργο αυτό εδώ στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Και ποιος είναι ο στόχος μας, ποιο είναι το vision του έργου αυτού? Είναι να ενδυναμώσουμε τους πολίτες να αποκτήσουν κριτική σκέψη και χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινή τους ζωή. Επομένως, προσπαθούμε να αναπτύξουμε εκπαιδευτικούς φόρους για μη τεχνικών κοινών και να γεφυρώσουμε το χάσμα μεταξύ της εξειδικευμένης εκπαίδευσης στην τεχνητή νοημοσύνη και της δημόσιας κατανόησης. Άρα, δεν θέλουμε να προσφέρουμε στο κοινό ένα πάρα πολύ εξειδικευμένο και τεχνικό υλικό. Θέλουμε να φέρουμε έναν υλικό το οποίο θα είναι προσαρμοσμένο στο ευρύτερο κοινό. Το έργο επικεντρώνεται στις πληθυσμιακές ομάδες της ανώτερης εκπαίδευσης, άρα φοιτητές, το διοικητικό προσωπικό και ακαδημαϊκό προσωπικό που είναι μη τεχνικό όσον αφορά τα θέματα της πληροφορικής, αλλά επίσης έχει σαν δευτερεύον κοινό τους κοινούς πολίτες, τους εκπαιδευτικούς που μπορούν να πάρουν πληροφορίες από το έργο αυτό. Ο στόχος μας είναι να ενισχύσουμε την ευαισθητοποίηση, την ανακάλυψη και την εμπιστοσύνη σε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης και να ευθυγραμμιστούμε με τους κανονισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επομένως, προσπαθούμε να προωθήσουμε το έργο αυτό γενικότερα στους πολίτες και σε όποιον ενδιαφέρεται. Το υλικό το οποίο αναπτύσσουμε δεν είναι εξειδικευμένο, επαναλαμβάνω, επομένως μπορεί να έχει πάρα πολλούς δέχτες. Άρα, θέλω να προχωρήσουμε όμως έτσι να δούμε λίγο την έρευνα μας την οποία έχουμε διεκπεραιώσει μέχρι τώρα στο AI for Everyone. Και εδώ βλέπουμε το Miro Board, το οποίο έχουμε χρησιμοποιήσει με συντονισμό από το Πανεπιστήμιο του Aalborg για να δημιουργήσουμε τα εργαλεία τα οποία έχουμε χρησιμοποιήσει για τις έρευνες τις οποίες θα δείτε στη συνέχεια, που είναι το πρώτο στάδιο αυτού του έργου. Ο στόχος μας εδώ είναι να αντιληφθούμε πώς αντιμετωπίζει το κοινό την τεχνητή νοημοσύνη, δηλαδή πώς οι συμμετέχοντες μας αντιλαμβάνονται την τεχνητή νοημοσύνη, πώς τη χρησιμοποιούν και με ποιους τρόπους τη χρησιμοποιούν. Και επίσης την έρευνα μας τη χωρίσαμε σε 2 μέρη. Το πρώτο μέρος αφορά το survey, το ερωτηματολόγιο το οποίο έχουμε δώσει, που εστιάζει στο mails, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Αλλά επίσης έχουμε και ένα digital component που είναι δραστηριότητες διαδραστικές που αντιστοιχούν σε κάποια από τα components, από τις διαστάσεις του ερωτηματολογίου, τα οποία προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε για να δούμε κατά πόσον υπάρχει ευθυγράμμιση μεταξύ του τι απάντησαν οι συμμετέχοντες μας στο ερωτηματολόγιο και πώς πραγματικά χρησιμοποιούν και αλληλεπιδρούν και πώς αντιλαμβάνονται την τεχνητή νοημοσύνη μέσω του digital component των διαδραστικών εργαλείων των οποίων έχουμε δημιουργήσει.
Και θα σας πω περισσότερα στη συνέχεια. Απλά εδώ βλέπουμε πως η έρευνα συγκεκριμένη είναι όντως συνεργατική και διαδραστική. Τι είναι το MILES όμως, όπως το ονομάζουμε, Meta Artificial Intelligence Literacy Scale, είναι ένα εργαλείο αυτοαξιολόγησης και μετρά πόσο ικανοί νιώθουμε για να αναγνωρίζουμε την τεχνητή νοημοσύνη, να χρησιμοποιούμε, να κατανοούμε τη λειτουργία της, να αξιολογούμε και να κρίνουμε εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης. Περιλαμβάνει επίσης κάποιες ψυχοσυνθετικές δεξιότητες, όπως η μάθηση, η επίλυση προβλημάτων και η συναισθηματική ρύθμιση σε σχέση με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε στα δεξιά το MILES με τις ερωτήσεις του και τις διάφορες διαστάσεις. Οι βασικές διαστάσεις είναι το Detect, Apply, Understand, άρα εντοπισμός, εφαρμογή, κατανόηση, ηθική τεχνητή νοημοσύνη, δημιουργία και προγραμματισμός με τεχνητή νοημοσύνη, μάθηση, επίλυση προβλημάτων, πειθό, διαχείριση συναισθημάτων, το AI Self-Competency και η κλίμακα η οποία χρησιμοποιούμε είναι από 0 μέχρι 10. 7 και πάνω είναι υψηλές αντιλαμβανόμενες δεξιότητες και έχει σημασία γιατί θα σας δείξουμε αργότερα τα αποτελέσματα. 5 είναι μέτριων επίπεδων και 3 είναι χαμηλές δεξιότητες. Επομένως, στα αποτελέσματα που θα σας δείξουμε αργότερα θα μπορέσετε να αντιληφθείτε έτσι λίγο το τι συμβαίνει με το κυπριακό κοινό. Τώρα, εδώ βλέπουμε τη συμμετοχή από όλες τις χώρες. Έχουμε σύνολο συμμετεχόντων μέχρι τη μέρα που δημιουργήσαμε αυτή τη διαφάνεια που ήταν πριν 2 μέρες, αν δεν κάνω λάθος, 323 συμμετέχοντες από όλες τις χώρες που βλέπετε εδώ. Μας λείπει η Ιταλία, η οποία δεν έχει ξεκινήσει ακόμη τη διάχυση του ερωτηματολογίου. Επομένως, αναμένουμε και περισσότερα αποτελέσματα καθώς περνά ο καιρός. Επομένως, θα δούμε λίγο τη συμμετοχή, τα δημογραφικά των συμμετεχόντων της Κύπρου και ακολούθως θα δούμε κάποιες στατιστικά αποτελέσματα τα οποία έχουμε πάρει από όλες τις χώρες. Εδώ βλέπουμε τις συμμετοχές στην Κύπρο. Έχουμε 89 συμμετοχές μέχρι πριν 2 μέρες. Βλέπουμε ότι έχουμε 59 συμμετέχουσες σε φύλλο θηλυκών, 30 φύλλων αρσενικό. Έχουμε πάρα πολλούς συμμετέχοντες οι οποίοι είναι φοιτητές σε πανεπιστήμια στην Κύπρο. Έχουμε 10 άτομα τα οποία είχαν εμπλοκή και είναι στην έρευνα και στη διδασκαλία και έχουμε 14 άτομα τα οποία βρίσκονται στην διοίκηση σε διάφορες εταιρείες ή σε πανεπιστήμια στην Κύπρο. Βλέπουμε εδώ την πληθυσμιακή συχνότητα. Οι περισσότεροι βλέπουμε ότι είναι στις πληθυσμιακές ομάδες από 35 μέχρι 54 χρονών, αλλά βλέπετε ότι μαζεύουμε άτομα τα οποία βρίσκονται σε διάφορες πληθυσμιακές ομάδες. Τώρα στο επίπεδο πτυχίου που αφορά μόνο αυτούς που έχουν απαντήσει ότι έχουν τέλος πάντων κάποιον επίπεδο πτυχίου, που βλέπουμε εδώ ότι είναι οι περισσότεροι. Έχουμε 30 οι οποίοι βρίσκονται σε undergraduate πτυχία, 29 οι οποίοι είναι σε master πτυχία graduate και 6 οι οποίοι βρίσκονται σε άλλες βαθμίδες. Τώρα, έχουμε ρωτήσει τους συμμετέχοντες μας να μας ενημερώσουν για το πώς χρησιμοποιούν τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινότητά τους και εδώ βλέπουμε ότι έχουμε πάρα πολλούς οι οποίοι χρησιμοποιούν εφαρμογές πλοήγησης όπως Google Maps, Waze κτλ. Έχουμε αρκετά άτομα τα οποία χρησιμοποιούν GenAI, παρόμοιου τύπου με ChatGPT, όπως Gemini, Copilot, Claude κτλ. Έχουμε αρκετόν κόσμο ο οποίος χρησιμοποιεί συστήματα προτάσεων περιεχομένου, άρα recommendation systems όπως Netflix, Spotify, YouTube
και συστήματα γενικότερα που παρέχουν κάποια recommendations, κάποιες προτάσεις. Και πάρα πολύ, όπως βλέπετε εδώ, το πορτοκαλί στην αναγνώριση προσώπου για ξεκλείδωμα συσκευών, επισήμανση φωτογραφιών, όπως είναι το Google Photos ή το ξεκλείδωμα με Face ID από τα κινητά μας. Άρα, όπως βλέπετε εδώ, είμαστε σαν πληθυσμιακή ομάδα που έχουν απαντήσει στο ερωτηματολόγιο εδώ, χρήστες των εφαρμογών τεχνητής νοημοσύνης. Βλέπουμε επίσης στο τελευταίο κάτω-κάτω ότι πολλοί έχουν χρησιμοποιήσει, αρκετοί, όχι πολλοί, αλλά αρκετοί έχουν χρησιμοποιήσει και εργαλεία ανίχνευσης λογοκλοπής, όπως Turnitin, Grammarly Plagiarism κτλ. Τώρα, όσον αφορά τα αποτελέσματα τα οποία πήραμε από το Miles, από τις διαστάσεις Miles, εδώ βλέπουμε κάποια πρώτα αποτελέσματα. Βλέπουμε ότι σαν συμμετέχοντες έχουμε υψηλή λειτουργική χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, γιατί έχουμε στο Apply AI πάνω από 7 το mean, που έχουμε χρησιμοποιήσει. Βλέπουμε ότι έχουμε καλή κατανόηση στην τεχνητή νοημοσύνη. Έχουμε ικανοποιητική αναγνώριση τεχνολογιών και εφαρμογών τεχνητής νοημοσύνης. Υστερούμε στην δημιουργία τεχνολογιών τεχνητής νοημοσύνης, που εν μέρει είναι λογικό γιατί το κοινό μας είναι μη τεχνικών κοινών, άρα αυτό είναι αναμενόμενο. Αλλά βλέπουμε ότι έχουμε επίσης χαμηλή ικανότητα μάθησης με τεχνητή νοημοσύνη. Άρα δεν χρησιμοποιούμε τις τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης για να μας βοηθήσουν στη μάθηση, που είναι κάτι το οποίο θα θέλαμε να βελτιώσουμε γενικότερα σαν κοινό, στο κοινό μας. Επίσης, βλέπουμε το self-efficacy μας, άρα μέτρια αυτοπεποίθηση στο να μάθουμε νέες δεξιότητες σχετικές με την τεχνητή νοημοσύνη, να λύσουμε προβλήματα χρησιμοποιώντας την τεχνητή νοημοσύνη και να βελτιωθούμε μέσα από την πρακτική χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Αλλά όμως έχουμε κάποια επίσης ενθαρρυντικά αποτελέσματα, όπως το persuasion literacy, που είναι η πολύ υψηλή αυτοπεποίθηση στην αναγνώριση πιστικών ή χειριστικών μηνυμάτων από την τεχνητή νοημοσύνη και ισχυρή ικανότητα να διαχειριζόμαστε συναισθήματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και την κριτική σκέψη. Και είμαστε αρκετά ικανοί να κατανοούμε και να χρησιμοποιούμε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης γενικότερα. Τώρα θα δώσω το λόγο στην Μαρία Κασινίδου, που θα μας πει έτσι λίγο περισσότερα για τα αποτελέσματα τα οποία έχουμε και από χώρες του εξωτερικού που συμπεριλαμβάνονται στους εταίρους του AI for Everyone. Ευχαριστώ, Στέλλα. Καλησπέρα και από μένα σε όλους. Όπως μας είπε και η Στέλλα στην προηγούμενη διαφάνεια, μας δείξε συνοπτικά πώς τοποθετούνται οι Κύπροι συμμετέχοντες στο Miles, δηλαδή το γενικό τους επίπεδο στις διάφορες δεξιότητες του εργαλείου. Θεωρήσαμε όμως ενδιαφέρον να ερευνήσουμε και να δούμε κατά πόσον υπήρχαν διαφορές μεταξύ των Κύπριων συμμετεχόντων με βάση το φύλο, την ηλικία ή και τον ρόλο που δήλωσαν ότι έχουν στο πανεπιστήμιο. Όπως βλέπουμε και στο πρώτο γράφημα εδώ, αν και οι άντρες έχουν δηλώσει λίγο περισσότερες δεξιότητες στο γραμματισμό και την τεχνητή νοημοσύνη, αυτές δεν ήταν στατιστικά σημαντικές, αλλά δεν παρουσίαζαν άντρες και γυναίκες διαφορετικά επίπεδα στο γραμματισμό της τεχνητής νοημοσύνης. Παρόμοια βλέπουμε και στο γραμματισμό της τεχνητής νοημοσύνης με βάση τις ηλικίες, ότι δεν είχαμε στατιστικές διαφορές, αν και βλέπουμε ότι οι συμμετέχοντες στην ηλικιακή ομάδα 35 με 44 είχαν δηλώσει ελαφρώς υψηλότερες δεξιότητες. Επίσης βλέπουμε ότι ο ρόλος ο οποίος είχαν οι συμμετέχοντες δεν έπαιξε κάποιο ρόλο στο γραμματισμό στην τεχνητή νοημοσύνη, όπου ακαδημαϊκών προσωπικών, ερευνητικών και εκπαιδευτικών προσωπικών, αλλά και φοιτητές μας είχαν δώσει παρόμοια επίπεδα στο γραμματισμό τεχνητής νοημοσύνης. Επόμενο.
Κάτι άλλο που είπε και η Στέλλα, θέλαμε να δούμε κατά πόσον υπήρχαν διαφορές μεταξύ των χωρών, μεταξύ της Κύπρου και των άλλων 3 χωρών μέχρι στιγμής που έχουμε στην έρευνα αυτή. Όπως είπε και η Στέλλα, η Κύπρος είχε επίπεδο γραμματισμού στην τεχνητή νοημοσύνη γύρω στο 7, που ήταν αρκετά ψηλό. Έτσι βλέπουμε ότι και οι άλλες χώρες ήταν παρόμοια τα επίπεδα. Αν και οι Δανείοι συμμετέχοντες είχαν τις περισσότερες δεξιότητες στο γραμματισμό της τεχνητής νοημοσύνης και οι Γερμανοί συμμετέχοντες δήλωσαν τις χαμηλότερες δεξιότητες. Επίσης, θέλαμε να δούμε κατά πόσον υπήρχαν διαφορές μεταξύ των συμμετεχόντων από τις διάφορες χώρες στις διάφορες δεξιότητες τις οποίες μετρήσαμε στο mails. Εδώ βλέπουμε ότι στη δεξιότητα για εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης οι Κύπροι παρουσίασαν τις περισσότερες δεξιότητες σε αυτήν τη δεξιότητα, ενώ οι Πολωνοί δήλωσαν τις χαμηλότεροι. Όπως είπε και η Στέλλα, να πούμε ότι αυτό ήταν το τι πιστεύουν ήδη για τον εαυτό τους. Αυτοδηλώνουν πώς νιώθουν ότι γνωρίζουν, εφαρμόζουν ή να χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη. Επίσης, είδαμε στην κατανόηση της τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή κατά πόσο νιώθουν ικανοί να κατανοήσουν όρους σχετικούς με την τεχνητή νοημοσύνη, συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Εδώ βλέπουμε ότι οι Δανείοι συμμετέχοντες παρουσίασαν τις υψηλότερες δεξιότητες στην κατανόηση, ενώ ξανά οι Γερμανοί συμμετέχοντες παρουσίασαν τις χαμηλότερες δεξιότητες. Και προχωρούμε στον εντοπισμό και την ηθική της τεχνητής νοημοσύνης, όπου βλέπουμε ότι και στις δύο αυτές κλίμακες οι Πολωνοί είχαν δηλώσει τις υψηλότερες δεξιότητες και στον εντοπισμό αλλά και στην ηθική, ενώ παρόμοια βλέπουμε ξανά ότι οι Γερμανοί συμμετέχοντες είχαν δηλώσει τις χαμηλότερες δεξιότητες και στις δύο αυτές κλίμακες. Και τέλος, αν και δεν βρήκαμε στατιστικά σημαντικές διαφορές μεταξύ των φύλων για τους Κύπριους συμμετέχοντες, όταν συνδυάσαμε όλων των σύνολων από τους συμμετέχοντες από όλες τις χώρες που είχαμε μέχρι και την Τρίτη, νομίζω, βλέπουμε ότι όταν συνδυάσαμε όλους τους συμμετέχοντες, οι άντρες όντως δήλωσαν ότι είχαν περισσότερες δεξιότητες στο γραμματισμό της τεχνητής νοημοσύνης και αυτό ήταν στατιστικά σημαντικό. Επίσης, βλέπουμε ότι οι άντρες δήλωσαν περισσότερες ψυχολογικές δεξιότητες για τη μάθηση και την επίλυση προβλημάτων σε σχέση με τις γυναίκες, ενώ δεν βρήκαμε διαφορές στη συναισθηματική ρύθμιση σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη ανάμεσα σε άντρες και γυναίκες, όπου δήλωσαν και οι δύο παρόμοιες δεξιότητες. Αυτά από μένα. Μπορούμε να περάσουμε στην Έμιλη, η οποία θα σας μιλήσει λίγο για τις δραστηριότητες που είχαμε στην έρευνα μας. Καλησπέρα και από μένα. Όπως ανέφερε η Μαρία και η Στέλλα, ως τώρα είδαμε τα δεδομένα από τα self-perceived δεδομένα, δηλαδή το πώς οι ίδιοι συμμετέσχοντες αντιλαμβάνονται τις δικές τους δεξιότητες. Για να δούμε τώρα τι γίνεται στην πράξη όμως. Εκτός από αυτά τα δεδομένα, συλλέξαμε και δεδομένα για τις πραγματικές τους ικανότητες μέσα από συγκεκριμένες δραστηριότητες. Συγκεκριμένα, στο ερωτηματολόγιο παρουσιάσαμε διαφορετικές δραστηριότητες και στην πρώτη δραστηριότητα έδωσαμε έμφαση στην δεξιότητά τους για να αναγνωρίζουν πότε ένα σύστημα χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη. Εδώ τους παρουσιάσαμε με 6 συστήματα που χρησιμοποιούν ή δεν χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη και οι συμμετέχοντες μπορούσαν να απαντήσουν αν ναι χρησιμοποιεί, όχι ή αν δεν ήταν σίγουροι. Προχωρώντας, βλέπουμε εδώ συγκρίνοντας τη βαθμολογία αναηλικιακή ομάδα, παρατηρούμε ότι η νεότερη ομάδα είχε σημαντικά χαμηλότερη επίδοση από τις μεγαλύτερες ηλικιακές ομάδες, ιδιαίτερα τις ομάδες 45 με 54 και 25 με 34. Φυσικά υπάρχουν πολλοί παράγοντες που μπορεί να επηρεάζουν αυτά τα αποτελέσματα, όπως παράδειγμα η χώρα προέλευσης ή ο αριθμός συμμετέσχοντων σε κάθε ομάδα. Να πω εδώ ότι αυτά τα αποτελέσματα είναι συλλεκτικά από όλες τις χώρες. Και είναι σημαντικό εδώ να γνωρίζετε πως αυτό δεν είναι η πρώτη φορά που εμφανίζεται στην έρευνα. Πολλές προηγούμενες έρευνες δείχνουν ότι οι νεότερες γενιές, παρόλο που είναι συνεχώς μέσα στην τεχνολογία,
συχνά δεν έχουν αναπτυγμένες δεξιότητες για την τεχνητή νοημοσύνη. Και αυτό μπορεί να θεωρηθεί γιατί αυτοί μεγάλωσαν έχοντας ήδη αυτές τις τεχνολογίες γύρω τους. Αντίθετα, οι μεγαλύτερες γενιές είδαν την εξέλιξη αυτών των συστημάτων από τις πρώτες πιο περιορισμένες μορφές τους και έτσι ανέπτυξαν μια πιο κριτική κατανόηση για αυτά τα συστήματα. Και προχωρώντας, εδώ βλέπουμε την σύγκριση των διαφορετικών χωρών για τις δεξιότητες τους στην αναγνώριση χρήσης τεχνητής νοημοσύνης. Και εδώ βλέπουμε ότι οι συμμετέσχοντες από την Κύπρο είχαν χαμηλότερη βαθμολογία σε σύγκριση με τις άλλες χώρες, αλλά αυτή η διαφορά δεν ήταν στατιστικά σημαντική. Και τώρα προχωρώντας στην επόμενη δραστηριότητα, σε αυτήν η δραστηριότητα ρωτήσαμε τους συμμετέσχοντες ποιος πιστεύουν ότι είναι καταλληλότερος για να κάνει μια εργασία, η τεχνητή νοημοσύνη ή ο άνθρωπος. Εδώ βλέπουμε τα αποτελέσματα των Κύπριων συμμετέχοντων. Γενικά δεν υπήρχαν μεγάλες διαφορές με τις άλλες χώρες, εκτός από ένα πολύ σημαντικό έβρεμα που θα το δούμε αργότερα. Εδώ σε αυτό το διάγραμμα βλέπουμε ότι οι συμμετέχοντες δείχνουν μεγάλη εμπιστοσύνη στην τεχνητή νοημοσύνη για τεχνικές και λεπτομερείς εργασίες. Για παράδειγμα, βλέπουμε ότι το 66,3% πιστεύει ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι καλύτερη από τον άνθρωπο στον έλεγχο πολύπλοκων νομικών εγγράφων. Στην αντίθετη πλευρά όμως, βλέπουμε κάτω χαμηλά, ότι όταν μιλάμε για επιλογή προσωπικού για μια δουλειά, το 86% θεωρεί ότι το AI, η τεχνητή νοημοσύνη, είναι λιγότερο ικανή από έναν άνθρωπο. Μπορούμε να πούμε ότι ο έλεγχος ενός νομικού εγγράφου βασίζεται σε κανόνες και δεδομένα, ενώ η επιλογή προσωπικού σχετίζεται περισσότερο με την διαίσθηση και την ανθρώπινη κρίση. Έτσι, με λίγα λόγια, αυτό που μας δείχνει το διάγραμμα εδώ, ότι οι ανθρώποι, σε αυτήν την περίπτωση στην Κυπρέη, εμπιστεύονται την τεχνητή νοημοσύνη με τα δεδομένα τους, αλλά όχι τόσο εύκολα για τους ανθρώπους τους, για τις επιλογές του προσωπικού. Τώρα ζούμε το πιο στατιστικά σημαντικό έβριμα σε αυτήν τη δραστηριότητα, που ήταν μεταξύ των διαφορετικών χωρών και ήταν για το ποιον θεωρούν καταλληλότερο για την αναγνώριση κατάθλιψης. Και εδώ μπορούμε να δούμε ότι η Κύπρος ξεχωρίζει έντονα. Αν κοιτάξουμε τις κόκκινες μπάρες που δείχνουν όσους πιστεύουν ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι λιγότερη ικανή από τον άνθρωπο, βλέπουμε ότι στην Κύπρο οι αριθμοί είναι πολύ ψηλοί. Το ίδιο βλέπουμε και στην Πολωνία. Αντίθετα, χώρες όπως η Γερμανία και η Δανία, οι συμμετέχοντες δείχνουν πολύ μεγαλύτερη αποδοχή της τεχνητής νοημοσύνης στην ψυχική υγεία. Γιατί όμως, υπάρχει κάποιος λόγος πίσω από αυτό? Μπορούμε να πούμε ότι η απάντηση μπορεί να σχετίζεται με την εμπειρία και τις υποδομές κάθε χώρας. Για παράδειγμα, στη Γερμανία οι γιατροί μπορούν να συνταγογραφήσουν πιστοποιημένες ψηφιακές εφαρμογές για να αντιμετωπίσουν την κατάθλιψη. Και στη Δανία γνωρίζουμε ότι το κράτος επενδύει εδώ και χρόνια σε ερευνητικά έργα που ενσωματώνουν την τεχνητή νοημοσύνη στη ψυχιατρική. Στην Κύπρο όμως τέτοιες εφαρμογές δεν έχουν ακόμη ενσωματωθεί στο σύστημα υγείας μας. Άρα για πολλούς Κύπριους η ιδέα ότι η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να αναγνωρίσει κατάθλιψη μοιάζει ακόμη άγνωστη και μπορεί για κάποιους και επικίνδυνη. Και αυτό μας δείχνει κάτι πολύ σημαντικό, ότι η εξοικείωση και του κράτους μπορεί να φέρει εμπιστοσύνη στους ίδιους τους πολίτες για αυτά τα συστήματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Έμιλη. Άρα η Έμιλη πέρα από την ανάλυση μας έδωσε έτσι κάποιες κατευθυντήριες γραμμές για πιθανότητες όσον αφορά τα αποτελέσματα τα οποία πήραμε, τα οποία θέλω να επαναλάβω ότι είναι τα πρώτα αποτελέσματα τα οποία έχουμε. Θέλαμε να μοιραστούμε μαζί σας σε αυτήν την έρευνα. Και όμως με βάση αυτά τα πρώτα αποτελέσματα και φυσικά μέχρι το τέλος Μαΐου που συνεχίζουμε τη συλλογή δεδομένων,
Θα μας βοηθήσουν για να δημιουργήσουμε τις δραστηριότητες και το μαθησιακό υλικό για το διαδικτυακό μάθημα, το οποίο θα προσφέρεται δωρεάν μέσω του AI for Everyone. Λοιπόν, και πώς αποφασίσαμε για το σχεδιασμό αυτού του μαθήματος? Εννοείται ότι ήταν προγραμματισμένο μέσω των δράσεων του έργου, αλλά έχουν προηγηθεί κάποιες διεργασίες. Άρα έχουμε δημιουργήσει αυτό το ερωτηματολόγιο, αυτή την έρευνα και τον digital component, τις δραστηριότητες τις οποίες μας έχει περιγράψει τα αποτελέσματα λίγο η Έμιλι. Και με βάση τα αποτελέσματα του ερωτηματολογίου έχουμε προχωρήσει στο σχεδιασμό κάποιων ενωτήτων από όλους τους εταίρους, με βάση και τις γνώσεις του consortium, με βάση και τις γνώσεις των εταίρων των οποίων έχουμε μαζί μας. Ακολούθως θα πάμε στην αναθεώρηση μετά από αξιολόγηση, άρα θα ζητήσουμε από άτομα τα οποία βρίσκονται στην ομάδα την οποία μας ενδιαφέρει, άρα από άτομα τα οποία βρίσκονται στο ευρύτερο κοινό, στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, βρίσκονται στις διοικητικές υπηρεσίες διαφόρων οργανισμών, να αξιολογήσουν αυτό το μάθημα και θα το μεταφράσουμε σε 5 γλώσσες και τα αγγλικά, άρα στις γλώσσες τις οποίες αφορούν το consortium και στα αγγλικά. Και ακολούθως έχουμε επιπλέον την μετατροπή του σε έναν μεγάλο διαδικτυακό μάθημα, ανοιχτό, το οποίο θα μπορεί κάποιος να το παρακολουθήσει ανεξάρτητα μόνος του στο δικό του χρόνο. Όπως ονομάζονται αυτά είναι τα MOOCs. Άρα πέραν του online μαθήματος, το οποίο θα γίνει στα πλαίσια του AI for Everyone και θα διεξάγεται με τον ίδιο τρόπο που διεξάγουμε όλα τα μαθήματα στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, μέσω μιας διαδικτυακής πλατφόρμας, με μια εβδομαδιαία συνάντηση για 10 εβδομάδες και την παροχή μαθησιακού υλικού. Θα έχουμε και το MOOC, το οποίο θα είναι self-paced, δηλαδή ο καθένας θα μπορεί να το τρέξει στο δικό του χρόνο, να ξεκινήσει όποτε θέλει, να ολοκληρώσει όποτε θέλει. Τι θα περιλαμβάνει όμως αυτό το μάθημα? Έχουμε δημιουργήσει κάποιες ενότητες, οι οποίες, όπως σας είπα, προκύπτουν από τις ανάγκες που έχουμε δει για τις διάφορες χώρες, αλλά και από τις γνώσεις τις οποίες έχουμε εμείς σαν consortium. Άρα, εδώ βλέπουμε τους τίτλους στα αγγλικά. Όπως είπα πριν, το μάθημα θα μεταφραστεί και στα ελληνικά. Άρα, έχουμε το introduction στην τεχνητή νοημοσύνη, άρα τι είναι AI, τι είναι τεχνητή νοημοσύνη και τι δεν είναι, καθημερινές εφαρμογές στην τεχνητή νοημοσύνη, μύθοι και πιθανές παρανοήσεις οι οποίες προκύπτουν και μεγαλώνουν μέσα στο μυαλό μας όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη, αυτοματισμός σε σύγκριση με το τι είναι τεχνητή νοημοσύνη, γιατί διαφέρουν αυτά τα δύο. Ακολούθως θα πάμε να δούμε την τεχνητή νοημοσύνη στην καθημερινή ζωή. Θα δούμε διάφορα εργαλεία. Generative AI, όπως για παράδειγμα ChatGPT, DALL-E, Translators, Assistants. Θα δούμε πώς η τεχνητή νοημοσύνη βοηθά ή έχει προχωρήσει στον τομέα του creativity, του productivity, όσον αφορά το να προβλέπει κάποια ρίσκα κτλ. Και θα μιλήσουμε επίσης για responsible AI use. Άρα, για το πώς χρησιμοποιούμε υπεύθυνα την τεχνητή νοημοσύνη. Ακολούθως θα μιλήσουμε για δεδομένα. Τα δεδομένα είναι η βάση της τεχνητής νοημοσύνης. Άρα, πρέπει να γνωρίζουμε τι είναι σημαντικό όσον αφορά τα δεδομένα τα οποία χρησιμοποιούμε για να βοηθήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη να εξελιχθεί και να είναι στο επίπεδο το οποίο βρίσκεται σήμερα και να προχωρήσει περαιτέρω. Άρα, το καύσιμο της τεχνητής νοημοσύνης είναι τα δεδομένα. Το πώς μαζεύουμε δεδομένα τεχνητής νοημοσύνης, τι σημαίνει labeling και πώς προκύπτουν πιθανές μεροληψίες στα δεδομένα αυτά. Θα μιλήσουμε για privacy και
consent. Τζάνα, θέλεις να συμπληρώσεις κάτι εδώ? Λοιπόν, προχωρούμε στο machine learning για αρχάριους, όπως λέμε εδώ. Όπως είπαμε πριν, τα μαθήματα αυτά αφορούν αποκλειστικά άτομα τα οποία δεν είναι εξειδικευμένοι χρήστες τεχνολογίας και τεχνητής νοημοσύνης ή πληροφορικής. Επομένως, θα πάμε έτσι σιγά-σιγά τι είναι το machine learning, πώς οι μηχανές μπορούν να μάθουν μέσα από δεδομένα και θα δούμε έτσι τις διάφορους τρόπους που μπορούμε να μάθουμε τις μηχανές με απλά παραδείγματα. Και θα δούμε επίσης καθημερινές εφαρμογές machine learning. Ακολούθως, με τη βοήθεια των εταίρων μας στη Δανία, θα δούμε πώς σχεδιάζουμε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης χρησιμοποιώντας κριτική σκέψη και μεθοδολογία σωστή, ούτως ώστε να δημιουργούμε συστήματα τα οποία θα χρησιμοποιούνται στην καθημερινότητα. Ακολούθως θα μιλήσουμε για συστήματα τα οποία χρησιμοποιάτε καθημερινά. Όλοι μας χρησιμοποιούμε personalization systems και recommender systems, όπως είδαμε πριν παραδείγματα Netflix, YouTube, Spotify, όλα αυτά εμπίπτουν στο personalized systems και recommender systems. Θα δούμε τομείς όπως για παράδειγμα οι εξατομικευμένες διαφημίσεις, το εξατομικευμένο υλικό το οποίο παίρνουμε στα κοινωνικά δίκτυα για παράδειγμα και στις μηχανές αναζήτησης, πώς γίνεται το profiling και τι συνέπειες έχει αυτόν, καλές ή κακές, τα ρίσκα τα οποία προκύπτουν από το personalization, από την προσαρμοστικότητα και πώς οι αλγόριθμοι, τα recommendation algorithms δουλεύουν και πώς προκύπτουν φαινόμενα όπως για παράδειγμα το filter bubble και echo chambers μέσα στα συστήματα πληροφόρησης. Και εδώ παίρνουμε μπάσα για να πάμε να δούμε τα θέματα τα οποία αφορούν misinformation στην εποχή μας, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά θέματα, πολύ σοβαρά. Deepfakes, fake news, LLM grooming, poisoning, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Digital literacy, media trust, άρα πώς μπορούμε να εμπιστευόμαστε αυτά που διαβάζουμε στα κοινωνικά μέσα και στα μέσα γενικότερα μαζικής πληροφόρησης. Και πάμε μετά σε θέματα EU AI ethics, frameworks, global ethics frameworks, fairness, accountability, διαφάνεια, αλγοριθμική διαφάνεια, autonomy και ηθικά διλήμματα, όπως για παράδειγμα policing μέσω τεχνητής νοημοσύνης, facial recognition κτλ. Και ένας τομέας ο οποίος μας αφορά σαν κέντρο αξιόπιστης τεχνητής νοημοσύνης και αλγοριθμικής διαφάνειας, που έχει να κάνει με την εμπιστοσύνη και την έμπιστη τεχνητή νοημοσύνη. Άρα, trust, oversight, the human role in AI, ο ρόλος μας εμάς σαν ανθρώπους, και γι' αυτό είναι που έχουμε όλες αυτές τις δράσεις. Θέλουμε να επιμορφώσουμε τον κόσμο και να τον κάνουμε κριτικούς χρήστες της τεχνητής νοημοσύνης. Αλλά πριν πάμε μέχρι εκεί, πρέπει να μπορούν να κατανοήσουν τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη και πώς προκύπτουν όλα αυτά τα οποία ζούμε σήμερα και χρησιμοποιούμε στην καθημερινή μας ζωή. Άρα, φτάνουμε στην ενότητα 9 για να δούμε το human in the loop, human oversight, τα frameworks τα οποία προκύπτουν και εξελίσσονται, trustworthy AI με βάση την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ρόλο μας σαν πολίτες στο να αξιολογούμε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Και η τελευταία μας ενότητα θα αφορά έτσι ένα reflection και την ολοκλήρωση του μαθήματος. Άρα αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό output από το έργο AI for Everyone, αλλά δεν είναι μόνο αυτό.
Όπως σας είπα πριν, έχουμε έτσι στον επόμενο 1,5 περίπου χρόνο έχουμε πάρα πολλές δράσεις. Αυτό είναι το πρώτο το οποίο τρέχουμε τώρα, το οποίο είναι όπως βλέπετε στο γράφημα εδώ, το First AI for Everyone Online Dissemination Event, που θέλαμε να σας δώσουμε κάποιες πληροφορίες, κάποια spoilers όσον αφορά τα αποτελέσματα από την έρευνα μας και να σας δώσουμε επίσης και μια γεύση από το μάθημα το οποίο είναι υπό εξέλιξη, υπό ανάπτυξη αυτή τη στιγμή. Άρα όλοι οι εταίροι μας αυτή τη στιγμή εργάζονται στη δημιουργία αυτού του μαθήματος. Στον Αύγουστο, τέλος του Αυγούστου, θα έχουμε ένα multiplier event, το οποίο θα γίνει με φυσική παρουσία στη Γερμανία από το Πανεπιστήμιο του Koblenz, αλλά θα είναι hybrid. Θα μας δώσουν τη δυνατότητα να το παρακολουθήσουμε από όλες τις χώρες της Ευρώπης και από όλο τον κόσμο. Επομένως, θα γίνει η διάχυση αυτού του event. Θα στείλουμε πληροφορίες σε όσους είναι εγγεγραμμένοι στα κοινωνικά μας, παρακολουθούν τα κοινωνικά μας δίκτυα, όσοι είναι εγγεγραμμένοι στα mailing lists, τα οποία χρησιμοποιούμε. Επομένως, αν σας ενδιαφέρει και θέλετε να δείτε τα ολοκληρωμένα αποτελέσματα της έρευνας αυτής και τη σύγκριση μεταξύ των χωρών που λαμβάνουν μέρος, επίσης να δείτε την εξέλιξη του μαθήματος, θα σας παρακαλούσαμε να εγγραφείτε στις λίστες τις οποίες κρατούμε για να μπορέσουμε να σας στείλουμε πληροφορίες, να μπορέσετε να συνδεθείτε. Η δραστηριότητα αυτή θα είναι, αν δεν κάνω λάθος, στις 27 Αυγούστου, που θα είμαστε 26-27 Αυγούστου. Μαρία Εμίλη, διορθώστε με αν κάνω κάποιο λάθος. Και θα σταλούν πληροφορίες σε όλους με invitations, όπως έχει σταλεί τώρα, για να μπορέσετε να το παρακολουθήσετε. Το επόμενο event το οποίο θα έχουμε θα είναι γύρω στο Δεκέμβριο, όπου θα παρουσιάσουμε το μάθημα και θα ξεκινήσουν οι εγγραφές για το μάθημα, το οποίο θα τρέξει για 10 εβδομάδες. Μία φορά την εβδομάδα θα έχουμε απλά μια μη υποχρεωτική συνάντηση. Κατά τα άλλα θα είναι online όλων των υλικών. Θα μπορείτε να τα παρακολουθήσετε με τον δικό σας ρυθμό και να λαμβάνετε μέρος όποτε μπορείτε στις βιντεοσκοπημένες συναντήσεις που θα γίνονται, όπως είπα, μία φορά την εβδομάδα. Εδώ έχουμε επίσης μια πολύ καλή πληροφόρηση, η οποία αφορά φοιτητές σε όλα τα επίπεδα, μέχρι και το διδακτορικό. Άρα, αν είστε φοιτητές διδακτορικού, πτυχίου ή μεταπτυχιακού, σε οποιοδήποτε πανεπιστήμιο, θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε το Winter School στην Πολωνία. Το Winter School έχουμε τη δυνατότητα να πάρουμε 2 φοιτητές από κάθε χώρα μαζί μας και επίσης θα προσπαθήσουμε να δώσουμε τη δυνατότητα για την παρακολούθηση online του μαθήματος του οποίου θα τρέξει και των παρουσιάσεων το οποίο θα γίνουν από τους εταίρους μας. Τέλος, ένα πολύ σημαντικό event είναι το staff training, το οποίο θα γίνει στην Ιταλία, θα διοργανωθεί στο Πανεπιστήμιο του Τρέντο και επίσης έχουμε τη δυνατότητα να πάρουμε μαζί μας από τις χώρες μας 2 άτομα, τα οποία εμπίπτουν στις διοικητικές υπηρεσίες ή σε οποιοδήποτε οργανισμό ή είναι ακαδημαϊκοί σε θέματα μη πληροφορικής τεχνολογίας, computer science ή οτιδήποτε σχετικό. Άρα μη εξειδικευμένο προσωπικό. Επομένως, έχετε την ευκαιρία να εμπλακείτε και πέραν του ότι μπορούν κάποιοι με φυσική παρουσία να τα παρακολουθήσουν αυτά, έχουν τη δυνατότητα να τα παρακολουθήσουν και online πολλοί άλλοι. Λοιπόν, ήθελα να αφήσω έτσι λίγο χρόνο για τις δικές σας ερωτήσεις, για συζήτηση. Επομένως, θέλω να σας ευχαριστήσω που μείνατε εδώ μαζί μας. Βλέπω ότι δεν έχει φύγει κανείς και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς το γεγονός ότι ενδιαφέρεστε. Και εδώ θα σας δώσω το λόγο αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, να πάρετε κάποια επιπλέον πληροφόρηση για το AI for Everyone ή για οποιοδήποτε άλλη από τις δράσεις τις οποίες σας έχουμε περιγράψει προηγουμένως. Επίσης, αν θέλετε να λαμβάνετε πληροφόρηση, μπορείτε να σκανάρετε εδώ το QR code που βλέπετε
και να δώσετε τα στοιχεία σας, ούτως ώστε να μπορέσουμε να σας έχουμε στις λίστες μας για να επικοινωνήσουμε μαζί σας μελλοντικά για τις δράσεις μας. Σας ευχαριστώ πολύ ξανά και εδώ θα σας δώσω τον λόγο για ερωτήσεις. Θα κλείσω και την ηχογράφηση, ώστε να μπορούμε να είμαστε έτσι λίγο πιο άνετοι.